Πώς ψάχνεις πληκτρολόγιο για μικρό γραφείο με κάτω από 50 ευρώ, τότε μείνε στο βίντεο και θα δεις. Πληκτρολόγιο Mate G MK Star 61. 61 πλήκτρα, χωρίς numpad, χωρίς F-keys, μικρό, όμορφο. Κάθεται και πάνω στο γραφείο τέλεια, βλέπεις εδώ πέρα. Και τι περιλαμβάνει? Το πληκτρολόγιο όπως σου δείξα, με Type-C θύρα. Μερικά πλήκτρα για να τα αλλάξεις άμα θέλεις με αυτά εδώ πέρα. Ένα εργαλείο αφαίρεσης και keycaps από τη μία και διακόπτων από την άλλη. Και το καλώδιο το Type-C που το έχω ήδη συνδεδεμένο πάνω στον υπολογιστή. Και όταν λέω βγαίνουν και οι διακόπτες, ενώ αυτό μπορείς πολύ εύκολα να πιάσεις. Βγάλεις πρώτα απ' όλα το keycap από πάνω και μετά βγάζοντας τους διακόπτες τον βγάζεις, τον αλλάζεις με άλλο χρώμα. Είναι ουτέμου, δεν ξέρω αν φαίνεται, μπλε. Μπορείς να βάλεις όποιο διακόπτη θέλεις εσύ. Θέλεις να βάλεις κόκκινος, θες να βάλεις καφέ, η μπλε είναι η κλίκη. Ακούτε, έτσι λίγο. Πάμε να το βάλουμε και λίγο στο ρεύμα. Έτσι, να δούμε λίγο την λειτουργία του. Μπλε χρώμα, σκέτο και ανόβα για την ακρίβεια. Έχει 11 λειτουργίες. Μπορείς ας πούμε να βάλεις αυτή που γράφοντας σου φωτίζει το πλήκτρο που θέλεις. Είσαι και σταθερό εννοείται. Πάμε να δούμε και λίγο μια γρήγορη πώς γράφει. Γράφει πάρα πολύ γρήγορα, έχει πολύ καλή απόκριση. Και τελευταίο που ξέχασα να αναφέρω είναι ότι για να κάνεις όλες τις ρυθμίσεις, δηλαδή τα F-keys, delete, ξεχωριστά πλήκτρα σε άλλο πληκτρολόγια, εδώ έχεις το FN, π.χ. ας πούμε θες να διαγράψεις κάτι. Πατάς FN και νη, που είναι εδώ, που λέει delete κιόλας πάνω, και το διαγράψεις. Και μπορείς να το βρεις στο συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, όποιο κινέζο site θέλεις. Συγκεκριμένα εγώ έχω μπει στο AliExpress όπως βλέπεις, που έχει αυτή τη στιγμή που μιλάμε 31 ευρώ, το έχει σε προσφορά. Γράψε μου στα σχόλια, θα το αγόραζες για 31 ευρώ ή θα παίρνεις κάτι πιο ακριβό, μόνο και μόνο επειδή είναι μάρκας. Τα λέμε στο επόμενο.